Θα σου πω μια μικρή και σύντομη ιστορία. Πάμε. Με τα γεγονότα του Πολυτεχνείου του 1973 βρέθηκα στη Γαλλία. Κάθε μήνα, κάθε 2 μήνες μας είχαν συγκέντρωση διάφοροι τύποι. Μ' ακούς ρε μαλάκα? Ναι. Μας είχαν συγκέντρωση διάφοροι τύποι να μας μεταφέρουν τα νέα των συνδέσμων που ήταν μέσα στην Αθήνα. Πώς πάει η ιστορία μας? Λοιπόν, και δώσ' του και δώσ' του και δώσ' του και φτάσαμε να φάμε 7 χρόνια χούντα στο κεφάλι και δεν κουνήθηκε κόλλος. Πες στο φίλο μας το Θήμιο ότι με 200 και 300 κάθε μέρα που κάνουν πορεία μέσα στην Αθήνα δεν φρόνει κατάσταση. Πώς πάει η ιστορία μας? Ναι, Αποστολή. Ναι. Εσύ, μια παραγγελία θέλω. Λέγε. Λοιπόν, θέλω να κάνετε ένα σποτάκι με το δράμα της Κατσέλη ότι της είχαν περικόψει από τον οικογενειακό έτσι μισθό 25.000 το χρόνο. Ξέρετε, το δικό μας εισόδημα κόβεται 25.000 φέτος. 25.000. Και δεν είναι λίγα. Είναι τεράστιο το ποσό, το ξέρω και αυτό, και κάτι να οργανωθούμε ρε παιδιά, σαν ενεργοί πολίτες, να κάνουμε κάτι, μια γραμμή ψυχολογικής υποστήριξης, ένα λογαριασμό σε τράπεζα, να συνδράμω. Εντάξει, τώρα εμένα μπορεί να μου έχουν κόψει 25.000 από τα επόμενα 8 χρόνια, αλλά δεν έχει σημασία, ας πούμε. Δεν μπορώ να ακούω τέτοια στεναχώρια, ας πούμε. 25.000. Επομένως, πολλές μεγάλες κατηγορίες συμπολιτών μας πλήττονται από τα μέτρα. Έλα, Αποστολάκη. Έλα. Δεν μου λες την Παπαρία ή την Κανέλη, δεν μπορείτε να την καλέσετε? Να την καλέσουμε. Ναι, στην εκπομπή. Κοίταξε να δεις, φαντάζομαι ο Θήμιος θα ήθελε. Αλλά νομίζω φοβάται να μην καρφωθεί, μωρέ, μην τον πούνε κομμουνιστή. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, άκουρα, δεν κρατάει τα προσχήματα, δηλαδή γι' αυτό και μόνο. Ναι. Ξεχάσατε το δωράκι των 500 εκατομμυρίων. Αλήθεια, τι έγινε, ποιο δωράκι? Πήρε κάποιο δωράκι 500 εκατομμυρίων. Καλά που είστε και μας το θυμίζετε. Δηλαδή ποιος? Για κάποιον πετρελαιατζή. Δεν ξέρω τι ήταν, άμα ήταν πετρελαιατζής, άμα είναι να πάρει κάποιος 500 εκατομμύρια να τα φέρει να σωθεί η χώρα. Ναι, τα έδωσε. Τα έδωσε? Τέλειωσε τότε, λήξεις. Καλά κάναμε και το ξεχάσαμε. Κοίταξα τις άκουσα που έλεγε εκεί 70 χρόνια η οικογένεια Παπαντρέου. 90 είναι ρε παιδιά. Το 1922 ήταν υπουργός εσωτερικών ο Παπαντρέου, ο γέρος. Τώρα 10 πάνω 10 κάτω δεν βαριέσαι? Βρέχει άλλο 90 και άλλο 70. Ταλαιπωρούν 90 χρόνια την Ελλάδα. Έλα, Αποστολάκο. Ναι. Αν μας απολύσει εμάς τους λεωφοριατζίδες ο φίλος μας ο Γιωργάκης, όπως απόλυσε τότε την ΕΦΕΛ ο Μητσοτάκης, θα έχει πουθενά κανένα λεωφοριάκι εκεί να έρθω να δουλέψω με το Πορτοσάλτε να σας μεταφέρω κανένα υπηρεσιακό? Να το δούμε, αλλά θα πρέπει αναγκαστικά να ακούς Sky στο λεωφορείο, με το στανιό. Δεν έχω πρόβλημα και... Δεν έχεις πρόβλημα επειδή τώρα το διαλέγεις να ακούς Sky. Για σκέψου 24 ώρες με το στανιό όμως, χωρίς να το θες επειδή θα πρέπει. Άμα βλέπω Ποπίνη και Σία Κοσιόνι... Ναι, νομίζεις τα βλέπεις. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Τίποτα, κάτι τελευταίο θα μεταφέρεις. Τον Κουφόπουλο, το Λαβίθ και κάτι τέτοιο θα μεταφέρεις. Ρες. Τονί. Έλα. Το αυτοκίνητο. Πώς? Το αυτοκίνητο το είδες? Ποιο αυτοκίνητο? Το σκιστό. Σκυφτό αυτοκίνητο. Τι ανώμαλα είναι αυτά, κύριε? Πού παίρνω, ρε φίλε? Πού θέλατε? Πείτε μου την πρόθεση για να σας πω εγώ που πήρατε. Στο σπίτι παίρνω. Ναι, εδώ. Το είδα το αυτοκίνητο. Αυτό που είχα βάλει στο σκιστό μου, το Mercedes που είχε ο Γη. Πες μου το Mercedes να καταλάβω. Ποιος σε Γρηγόρη μου, εσύ είσαι? Όχι, ο Πέτρος είμαι, Ο Πέτρος. Είναι που μπερδεύω εγώ τα ονόματα. Ήμουνα κάτι ανάμεσα σε Γρηγόρης, Τζέσικα και Παντελής. Δεν είδαμε αυτό στο. Το Πέτρος δεν το είχα καθόλου στο μυαλό. Με συγχωρείς. Το είδα το αυτοκίνητο. Σε καλή κατάσταση το έχεις. 5.600 το δίνει ο άλλος, 5.600, εγώ ένα τριαράκι το παίρνω, άμα θες. Όχι, ρε φίλε, μην το ξεφτυλίζει. Όχι, σε βάζω και μέσα. Λαμόγιο, το είδα ότι είναι τρακαρισμένο. Δεν το πιστεύω, ρε παιδιά. Δεν ήταν τζάμι, τζιτζί ήταν, τίποτα δεν είχε. Τζιτζί ήταν έτσι πως το έκανες τώρα. Είδα εγώ τα φαγώματα, άσε, το έχεις βάψει, τα είδα εγώ. Mercedes είναι, δεν είναι κανένα χοντάκι και τέτοιο που λέμε. Είσαι και γύφτος, πήρες και Mercedes. Αντών, πλάκα μου κάνεις, Όχι, σοβαρά σου μιλάω, εσύ πλάκα μου κάνεις. Θες να πάρω Mercedes? Μην το αφήνεις, είναι ευκαιρία. Ένα τριαράκι εγώ στο δίνω, 2,5 όσο περνάει η ώρα. Έλα, Μοσόλη. Έλα. Έχω λύση για τα φανάρια. Λύση, τι λύση? Έλα, ρε. Πιο εύκολο πράγμα απ' όλα. Κάθε φανάρι τι υπάρχει από ένας? Πώς? Σε κάθε φανάρι τι υπάρχει από ένας? Από ένας. Πακιστανός. Ναι. Να βάψουμε με χρώματα τον Πακιστανό. Όχι, ρε, όχι. Να φοράει, ξέρω εγώ, πράσινο παντελόνι, πορτοκαλί μπλουζάκι και κόκκινο στη μούρη από τις μπουνιές του Άδωνη ή του Μιχαλολιάκου. Όχι, ρε, όχι. Ναι, και θα καλύπτει κάθε τόσο ένα σημείο του σώματος. Ωραίο. Και τσάμπα. Και τζίμες και μαλακίες τώρα. Μπράβο, και δεν μπλέκεσαι και με διαπλοκές και τέτοια. Καλημέρα σας. Ακούστε κύριε, εγώ είμαι ηλικιωμένη και θέλω τον Βασιλιά. Το είχατε και νέα αυτό ή τώρα που είστε ηλικιωμένοι? Όχι, τώρα ακούστε. Δυστυχώς όλοι οι ηλικιωμένοι θέλουν τον Βασιλιά. Πρέπει να σου πω ένα τραγουδάκι για τον Βασιλιά, σε παρακαλώ. Δεν το είχαν από τα μικρά τα τους, τώρα τους βγήκε. Κωνσταντίνο με τέτοιο
Ποιος ξέρει, τα φάρμακα για την πίεση μπορεί να το έχουν δημιουργήσει όλο αυτό. Μπορεί. Αποστολέ. Έλα. Καλή χρονιά, φίλε. Επίσης. Να συνεχίζετε πάντα καμπεμένοι έτσι.